κάνει το καημό φλογέρα, το παράπονο του αγέρα. Άνεμη να γυρίσει, παραμύθι να αρχινήσει, μαύρο κρασί να πιούμε, το φεγγάρι έχει μεθύσει. Αϊ, γαρούφαλό μου, αϊ, γαρούφαλό μου. Είμαστε εδώ στη Μεγάλη Μαντίνια, έξω από το χωριό, ένα ωραίο παραδοσιακό χωριό. Ξεκίνησα να φτιάχνω τα όνειρά μου, τα παιδικά. Κόβουμε και τα βάζουμε κάτω, πέρα, έτσι. Και τα βάζουμε κάτω εδώ πέρα. Ελάτε, πέρασε και εσύ από εκεί. Πέρασε από εκεί πέρα με το άλλο με αυτό και να κόβεις έτσι λίγα και καθάρισε να τα βάλεις κάτω. Στην άκρη στο ποτάμι μια φλογέρα, ένα καλάμι, κάνει τον καημό φλογέρα, το παράπονο του αγέρα. Άνεμη να γυρίσει, παραμύθι να αρχινήσει, μαύρο κρασί να πιούμε, το φεγγάρι έχει μεθύσει. Αϊ, γαρούφαλό μου. Η μάνα μου με γέννησε στο ποτάμι. Ιούνιος μήνα. Τέτοιος, 24. Τότε τρέχανε τα ποτάμια νερό. Σήμερα είναι 10 Ιούνιου. 8 είναι σήμερα, 8. 8 Ιούνιου δεν έχουμε, 8 Ιούνιου. 8 Ιούνιου. Και τα ποτάμια έχουν στερέψει δυστυχώς. Άλλες εποχές. Εμείς τώρα έχουμε να προχωρήσουμε τα όνειρα τα παιδικά. Να κόβουμε καλάμια, να τραγουδάμε πάνω στις καλύβες και να λέμε στους νεότερους τι κάναμε εμείς όταν είμαστε παιδιά. Πήξτε εκεί πέρα. Πάμε και το άλλο ένα δέμα. Για τη χαρά σας. Μια χαρά. Πάμε. Ψάχνει τον κόσμος, ψάχνει. Δοκιμάζεται. Έχουμε και ευκαιρίες να ζούμε με λιγότερα και να απολαμβάνουμε περισσότερα. Θέλουμε 2-3 μέρες ακόμα να κόψουμε λίγα καλάμια, άλλη 1-2 φορές και θα τις κλείσουμε τις καλύβες. Δεντρόσπιτα. Εδώ έχω ξεκινήσει να φτιάξω δεντρόσπιτα, δηλαδή σπιτάκια πάνω στα δέντρα, αλλά είναι καλύβες και τις λέω ελαιοκαλύβες. Οι ελαιοκαλύβες είναι ένα παιδικό όνειρο που το είχα και έτσι σαν μικρό παιδί είχα μια μεγάλη μουριά απ' έξω εκεί στο σπίτι, στο χωριό
μέχρι 12 χρονών και έφτιαχνα τα κρεβάτια επάνω στη μουριά, σαν καλύβα. Εκείνο λοιπόν το παιδικό όνειρο ξύπνησε τώρα έτσι στη δεύτερη μεγάλη νεότητα και συνεχίζω να φτιάχνω αυτές τις καλύβες. Καθαρίζουμε καλάμια εδώ για την καλύβα απ' έξω, από μέσα. Τα καθαρισμένα τα βάλουμε εσωτερικά και θα πάμε στο ποτάμι να κόψουμε και να βάλουμε απ' έξω. Με λένε Σωτήρη Μπαρίνη και είμαι εδώ στο αγρόκτημα στη Μεγάλη Μαντίνια κάνοντας ένα ξεκίνημα για ένα, θα έλεγα, αγροτικό κέντρο. Έχω εδώ και 2 χρόνια που προσπαθώ να δημιουργήσω μέσα σε αυτό το φυσικό περιβάλλον ό,τι πιο απλό γίνεται προκειμένου κανείς να μπορεί να απολαύσει τη φύση γύρω του και να βιώσει τη γη. Έτσι ακριβώς όπως και εγώ τη βίωνα στα παιδικά μου χρόνια. Είναι ένα ξεκίνημα εδώ, ξεκίνημα που σε λίγο καιρό θα τελειώσει και ολοκληρωμένο θα είναι ένας χώρος πολλαπλών, θα λέγαμε, χρήσεων, ένας χώρος αγροτικής παράδοσης. Τώρα, λίγο να δούμε. Ωραία, έτοιμη πόρτα. Έτσι. Ναι. Τις καλύβες τις φτιάχνω με πολύ απλό τρόπο. Είναι κατά βάση υλικά που τα βρίσκω. Δεν αγοράζω σχεδόν τίποτα. Βάζω τη βάση, παραδείγματος χάρη, από τα μεγάλα καρούλια της ΔΕΗ και μετά με ένα πλέγμα διαμορφώνω το σκελετό. Μετά πηγαίνω στο ποτάμι, κόβουμε καλάμια και το πλέκουμε όλο αυτό με καλάμια. Την κρίση. Είμαστε σε κρίση πράγματι. Εδώ βέβαια δεν το αντιλαμβάνεσαι με την πρώτη ματιά την κρίση. Έχουμε την αίσθηση ότι είμαστε στον παράδεισο. Και ο καθένας που έρχεται εδώ επισκέπτης, αυτό αισθάνεται. Και εγώ αυτό θέλω να πω στους φίλους που έρχονται, ότι ζούμε στον παράδεισο. Εγώ φυτεύω το περιβολάκι μου. Έχω τα μαρούλια, τα λάχανα, τις ντομάτες. Ωραία. Εχλαδιά. Η διαδικασία είναι εδώ περισσότερο να χρησιμοποιούμε παλιά υλικά. Υλικά τα οποία βέβαια είναι αρκετά χρήσιμα αλλά έχουν ξεπεραστεί. Οι παλιές πόρτες χρησιμοποιούν να φτιάξουμε εδώ πέρα τις τουαλέτες. Καλάμια από το ποτάμι τα χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε τις καλύβες. Οι πέτρες της περιοχής είναι ένας θησαυρός για να χτίσουμε και μάντρες, να χτίσουμε και κτίσματα και κτίρια. Ελληνικά προϊόντα. Και τα υγεία του παρακαλώ πολύ. Οπα, έμπλεξα. Αυτό το μελισσόχορτο. Τι να το κάνω. Αυτό θα το κρατήσεις. Τι να το κάνω. Τι να το κάνω, πες μου, τι να το κάνω, σε τι να το Θα το βράζεις Ναι. και θα το δίνεις στον κόσμο, Αυτό. γιατί είναι καρδιοτονωτικό και για το κυκλοφοριακό μας. Ένα πολύ ωραίο βότανο, αντί να πίνει νερό, θα βάζει μια ωραία κανάτα τώρα που είναι καλοκαίρι. Μελισσοβότανο. Μελισσοβότανο, μελισσάκι Κρύο δηλαδή μπορεί να το πει. και κρύο και ζεστό. Okay. Το καλοκαίρι κρύο,
Όλα αυτά είναι μισοβότανα. Αυτά είναι μισοβότανα και τώρα πάμε για τη λαγορίγανη. Ωραία. Όσον αφορά την παραγωγή μας, έχουμε τις ελιές, έχουμε το λάδι, έχουμε το λαχανόκηπο που μας δίνει τα προϊόντα και ζούμε μια χαρά με αυτά. Αυτό που μου αρέσει στο Σωτήρη είναι η δημιουργικότητά του και το να προσπαθεί να βρίσκει το θετικό σε κάθε μία κατάσταση. Αυτός ο όμορφος χώρος που έχει φτιάξει εδώ πέρα και οι ηλιοκαλύβες είναι η δική του λύση εναλλακτική στο πρόβλημα της κρίσης που βιώνουμε αυτή την περίοδο στην Ελλάδα. Κάτι πολύ όμορφο, πολύ δημιουργικό που σου δίνει την ευκαιρία να έχεις όμορφες εμπειρίες και να δημιουργήσεις ωραίες αναμνήσεις και με τα παιδιά και να ανακαλύψεις πράγματα. Και πραγματικά το εύχομαι ό,τι καλύτερο και να πραγματοποιήσει τα όνειρά του και να τα δει όλα έτσι όπως τα θέλει. Νοκ νοκ, ξυπνήσατε εδώ? Ναι. Πόσοι κοιμάστε εδώ, για να δούμε. 4. I've never lived in, like, slept and stuff inside a house like this, and the food here is really nice. Yeah, what did you like most? The jam. And the Breakfast? Πάντοτε μας έφτιαχνε σπιτάκια. Και όταν ήμουν μικρή το θυμάμαι πάντα το θείο και πάντοτε έφτιαχνε δημιουργία και εγώ από πίσω μια σκάλα ανέβαινα πάντα. Το βράδυ είναι πάντοτε πιο όμορφα, μόνο που δεν έχουμε φως. We have no lights, huh? So that's the part of being in nature, huh? Είμαστε πίσω στην ιστορία πάμε, χωρίς φως εδώ μέσα στην καλύβα και έψαχνα χθες τα πράγματα και δεν είχε φως. Σαν τα παλιά τα χρόνια. Πάντως ωραία είναι σαν εμπειρία. Και ο Σωτήρης ο Μανίδης έφτιαξε και αυτής, του αρέσουν αυτά όλα. Από μικρός, από 6 χρονών, έμεινε στις Μουριές και έφτιαχνε κρεβατάκια. Ένωνε κάτι αυτό και λέει, μάνα μου, αχ, λέει, παιδί μου είδα φως, λέει. Και εμείς ούτε φως, είχαμε στο χωριό, τίποτα. Θα γίνεις ηλεκτρολόγος αν μεγαλώσεις. 7 χρονών το ήταν και τώρα που είναι ο Σωτήρης. Πόσο είναι? Πόσο είναι, μεγάλος. Έγινε ηλεκτρολόγος πραγματικά, μικρό πολυτεχνείο, δόξα τω Θεώ, πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ ήμουνα 25 χρόνια στην Αθήνα και κατάλαβα νωρίς ότι θα έρθει η κρίση και εδώ και 20 χρόνια είμαι εδώ στην Καλαμάτα. Βρέθηκα σε αυτό εδώ το χώρο τούτη την εποχή και αισθάνομαι πολύ ευτυχής. Και έτσι εδώ δοκιμάζουμε τώρα να δούμε αν είναι ωραία. Αλλά μην λερώσω, έχω και τα παπούτσια. Τέλεια. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Στην Αθήνα έκανα δημόσια έργα. Η αλήθεια είναι ότι περνάω καλά εδώ. Δεν σκέφτομαι να τον εγκαταλείψω ποτέ αυτό το χώρο. Μου δίνει ό,τι χρειάζομαι και την ημέρα και το πρωί και το μεσημέρι και το βράδυ. Βέβαια υπάρχει και το θέατρο, το μικρό θεατράκι, το Πέτρινο, το οποίο θα τελειώσει σιγά σιγά και θα γίνονται διάφορες εκδηλώσεις. Θα υπάρχει δηλαδή το δέσιμο του πολιτισμού με τα προϊόντα και τις παραδόσεις του τόπου. Εδώ φαντάστηκα να κάνω το θέατρο, γιατί βλέπει απέναντι τα βουνά, βλέπει το πύργο του Καπετανάκη και ήταν μια
πολύ ωραία διαμόρφωση. Γι' αυτό το λόγο έμεινα σε αυτό το σημείο. Είναι για μένα μεγάλη χαρά, γιατί εκτός το ότι βρισκόμαστε σε μια κρίση και το να μπορεί κανείς να δημιουργεί σε αυτή την εποχή είναι ένα μεγάλο κατόρθωμα, αλλά η χαρά μου για μένα είναι περισσότερο ότι μέσα στην λογική μου εντάσσεται η αξιοποίηση παλιών υλικών και έχει να κάνει με την αναζήτηση προκειμένου να βρούμε αυτά τα παλιά υλικά να μην πάνε χαμένα. Σε αυτά λοιπόν τα πλαίσια κινήθηκα και να βρω αυτές τις πλάκες. Είχα διαβάσει στις εφημερίδες σχεδόν ένα χρόνο τώρα ότι θα γίνει η ανάπλαση της πλατείας. Μπορώ να πω ότι όταν κανείς διαβάζει τοπικές εφημερίδες ανακαλύπτει και μερικούς θησαυρούς. Έτσι εγώ το είδα, ας πούμε, σαν θησαυρό. Σκέφτηκα ότι αυτές τις πλάκες, φαντάζομαι αυτές που δεν ήταν κατεστραμμένες, θα μπορούσε κάποιος να τις αξιοποιήσει. Και παρακολουθούσα πότε θα φτάσει αυτό το σημείο να ξυλώσουν τις πλάκες, να τις βάλουν κάπου. Ήμουν σε συνεχή αναμονή του τι θα γίνει. Φτάνει λοιπόν αυτή η μέρα και βλέπω πράγματι ότι η πλατεία άρχισε να την κλείνουν προκειμένου να αρχίσουν εργασίες. Και βλέπω μια μέρα ένα σφυρί επάνω στην πλατεία που άρχισε να σπάζει τις πλάκες, αυτές που ήταν κανονικές, για να μπορέσει μετά να τις κουβαλήσει με το φορτηγό και να τις ρίξουν. Ρωτάω τον υπεύθυνο εκεί που ασχολείται με το έργο, μου λέει όχι, τις πετάμε, λέει, τις μπαζώνουμε, λέει, ένα μέρος εκεί πέρα. Λέω, με αυτές τις πλάκες, ναι, λέει, αυτές τις πλάκες. Λέω, δεν μπορώ να μαζέψω μερικές. Άμα μπορείς, μου λέει, πάρε ένα λωστό και έλα να τις βγάλεις. Δεν χάνω την ευκαιρία και βέβαια σκέφτηκα ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι περισσώζοντας αφενός αυτό το μεγάλο έργο της πλατείας που ήταν ένα σχέδιο, έτσι όπως διάβαζα στις εφημερίδες της δεκαετίας του 70, ανήκει στην τέχνη της pop art και βεβαίως ήταν κάτι σημαντικό, αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. Ο γιος μου και η κόρη μου είχαν πάρα πολλές φορές κάνει skateboard επάνω, είχαν κουτρουβαλήσει, είχαν περπατήσει. Και όχι μόνο αυτοί, ένα σωρό παιδιά παίζανε μπάλα, κόσμος σκέφτηκα ότι έχει ζήσει σε αυτή την πλατεία και ήθελα απλά και μόνο να συντηρήσω ένα κομμάτι, ένα τμήμα από αυτή την πλατεία προκειμένου να ενταχθεί σε έναν άλλο χώρο για να το βλέπουν και οι επόμενες γενιές. Γιατί σε τούτα εδώ τα μάρμαρα κακιά σκουριά δεν πιάνει. Και έτσι λοιπόν τα βήματα αυτών των ανθρώπων θα ακούγονται συνεχώς όταν θα περιδιαβαίνουν αυτά εδώ πέρα το μικρό αμφιθεατράκι και θα ζουν τις παλιότερες τους στιγμές. Είναι τοποθετημένες έτσι ούτως ώστε ο καθένας να διαλέγει ποιο χρώμα του ταιριάζει και να ξεχωρίζουν και τις θέσεις εδώ. Άλλες βραδιές έρχονται κάποιοι φίλοι, έρχονται τα παιδιά μου, καμιά φορά έρχεται και η Ανέτα, καλά περνάμε. Καλά περνάμε. Εντάξει.